Κύριε Ανδρεάτη, περάστε. Κύριε Ανδρεάτη, τελειώσαμε για σήμερα. Η επόμενη χημειοθεραπεία θα γίνει στις 3 Ιουλίου. Ξέρετε ότι σήμερα δεν πρέπει να κουραστείτε ούτε να οδηγήσετε. Έχετε μαζί σας κάποιον συνοδό? Ναι, περιμένουν κάτω. Ωραία. Ευχαριστώ, γιατρέ. Μπαμπούλη μου, τι κάνεις? Το βράδυ είναι η παράσταση. Ελπίζω να μην το ξέχασες. Σου κράτησα θέση στη τρίτη σειρά. Στις 9 αρχίζει. Μην αργήσεις, Σ' αγαπώ πολύ. Γεια. Δεν έχω γνωρίσει πιο ανεύθυνο άνθρωπο. 25 χρόνια πέρασαν και εσύ ακόμα κάνεις το κεφαλιού σου. Είσαι σε κατάσταση να οδηγήσεις. Τα χάλια σου έχεις. Είσαι πολύ εγωιστής. Αν πέσεις σε κανένα χαντάκι στα χάλια σου, δεν θα σε βρουν ούτε του χρόνου. Το παιδί το σκέφτηκες καθόλου. Σε λατρεύει. Αν πάθεις κάτι θα καταστραφεί. Μαλάκα. Ανεύθυνε. Ούτε ότι είσαι άρρωστος δεν της είπες. Προσπάθησα. Δεν μπορώ. Πάντα τόσο ξεροκέφαλος ήσουνα. Πάρε κτέλ, πάρε ταξί. Λεφτά έχεις. Αλλά μην οδηγείς εσύ. Αν ζητούσε κάποιον φίλο σου να έρθει για παρέα. Αν έλεγε στο Γιάννη, τι θα έλεγε όχι. Αλλά πού? Πού να ζητήσεις κάτι εσύ? Υπεράνω όλων. Πρόσεχε το δρόμο. Δεν απαντάς, δεν καταδέχεσαι. Πάντα τέτοιος ήσουνα. Πώς την έπαθα ρε φίλη και σε παντρεύτηκα? Και μου το έλεγε η μάνα μου. Αυτό το μουγκό θα πάρεις, θα τρελαθείς, στα ντουβάρια θα μιλάς. Και αυτό έπαθα. Ντουβάρι, ντουβάρι. Αλήθεια, εκτός από τον εαυτό σου, αγαπάς κανέναν άλλον? Α, και το σόι σου. Εμένα πάντως δεν μ' αγάπησες ποτέ. Με ανάγκασες να σε εκβιάσω πως θα σε αφήσω αν δεν γνώριζες τους δικούς μου. Και εσύ καθόσουν και με κοιτούσες παγωμένους. Όπως τώρα. Ευτυχώς έφυγα και γλίτωσα από σένα. Αν έμενα λίγο ακόμα, θα είχα τρελαθεί. Φοιτητές ήμασταν, Άννα. Δεν σκεφτόμουν αραβώνες και πεθερικά. Το μόνο που με ένοιαζε ήταν το διδακτορικό μου. Και που μεγάλωσες είδαμε. Χειρότερος έγινες. Έβλεπες ευθύνες και το έβαλες στα πόδια. Πάλι ποδόσφαιρα έβαλες. Μου φαίνει πονοκέφαλο. Μπάσκετ είναι. Σε κηδεία πάμε. Πάλι κάτι πιο ζωντανό. Τι είναι αυτό? Ο Καρατέθιος? Ο Μενέλαος? Μενέλαο έχει τα Σαββατοκύριακα. Λογικά τώρα είναι η εκπομπή της Διάκου. Συγκλονίστηκα. Κοίτα, εδώ γύρισε ο Τσιόλης στο... Ας περιμένουν οι γυναίκες. 1000 φορές μου το έχεις πει. Είχα μάθει όλες τις ατάκες απ' έξω, θυμάσαι? Τι άλλο πρέπει να κάνω, Ράκη, για να μ' αγαπάς?
Αλλά όσο το σκέφτομαι, καταλαβαίνω λιγάκι. Όλες οι γυναίκες κάτι περιμένουν από σένα. Και εσύ τις αφήνεις το περίμενε. Εκτός βέβαια από τη μάνα σου. Ψήφισε η μανούλα μου Νέα Δημοκρατία. Τι σου φταίει τώρα η μάνα μου? Τι μου φταίει, που σε κάνει ό,τι θέλει. Μόνο εκείνη ακούς. Ή μάλλον την υπακούς. Όταν σου έλεγα να ανοίξουμε εκείνη την επιχείρηση στο μαγαζί του πατέρα σου, με αγνόησες για να της κάνεις το χατήρι. Τώρα θα ήμασταν πλούσιοι. Αλλά τι σου λέω τώρα, γέρασες και ακόμα κάνεις ό,τι σου πει. Ποιος γέρασε? Θα το πω στη μαμά μου. Κάνεις και χιούμορ. Ποιος έκανε τόσο μαλθακό? Να υποχωρείς πριν καν διαφωνήσεις. Η μάνα σου έκανε έτσι. Σε ακροτηρίασε και λες και ευχαριστώ. Αντί να πας να δεις τα θέματά σου. Δεν μου αρέσουν οι φασαρίες. Και τι σ' αρέσει? Εκτός βέβαια από την μπάλα, τις μπύρες, τις ταινίες και τις μουσικές. Οι άνθρωποι σ' αρέσουν? Μου αρέσουν. Οι γυναίκες, οι φίλοι μου, οι καφετερίες, τα μπαρ με τις μεγάλες μπάρες. Οι γυναίκες, ας γελάσω. Τη μάνα σου και την κόρη σου εννοείς. Ποια άλλη να σε αντέξει? Αν δεν κανονίζεις μια έξοδο, ένα ταξίδι με παρέα, μόνο με τους φίλους σου διασκεδάζεις, ποια θα μείνει μαζί σου? Οι γυναίκες, λέει, του αρέσουν. Δεν έχεις δίκιο. Και εσύ μου άρεσες πολύ. Κι άλλες μετά από σένα. Αλήθεια, τι τιμή. Εμένα πάντως αποκλείεται να με ερωτεύτηκες. Αλλιώς δεν θα έκλαιγα κάθε βράδυ εξαιτίας σου. Αλλιώς κάτι θα είχες κάνει για να μην φύγω. Κάτι θα είχες κάνει για να με κρατήσεις. Είμαι κι εγώ στις άλλες. Συγκινήθηκα. Ευχαριστώ πολύ, Άκη. Ψεύτη. Σιγά που με ήθελες. Ήρθε η ώρα σου για να κάνεις γάμο και παιδιά και με εκμεταλλεύτηκες. Δοχείο με έκανες. Δοχείο. Το ακούσαμε και τούτο. Δοχείο. Σε 40 λεπτά αρχίζουμε. Κανόνισε, Μην τολμήσεις να μείνεις εδώ. I love you, Daddy.
Καλησπέρα. Έχω μία κράτηση στο όνομα Ανδρεάδης από... Α, ναι, ξέρω. Από τη Δήμητρα. Μια στιγμή, παρακαλώ. Ορίστε το εισιτήριό σας. Είναι γάμα 14. Αλλά βιαστείτε, η παράσταση αρχίζει σε λίγα λεπτά. Κύριε, είστε καλά? Ναι, ευχαριστώ. Πού θα μου πάει, θα την παλέψω.